Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε όλοι εδώ μαζί μας σε ακόμα μια έκθεση σε αυτό το θέμα. Συγγνώμη, κάντε λίγο ησυχία, θα τους ευχαριστούμε. Σιγά σιγά να βάλω τον ήχο. Δεν μπορώ να κάνω ησυχία. Έτσι. 15 χρόνια είναι πολλά. Βέβαια, άμα τα ζεις, δεν το αντιλαμβάνεσαι. Αλλά άμα κάνεις μια αναδρομή και χαζέψεις φωτογραφίες σου μαζί και μέσα στη φωτογραφία δεις και άλλους φίλους και φίλες, να στείνετε μια έκθεση, να κόβετε μια πίτα, να ζείτε μια φωτοβόλτα, να συμμετέχετε όλοι μαζί σε μια φωτογράφηση, καταλαβαίνεις ότι δεν είναι τελικά. Έτσι, λοιπόν, 15 τόσα χρόνια πίσω, γεννήθηκε η Λέσχη. Εκείνα τα χρόνια τα παλιά, λοιπόν, ήταν μια ομάδα, η οποία μόλις είχε τελειώσει από ένα σεμινάριο φωτογραφίας που είχε πραγματοποιήσει στο Δήμο. Η ομάδα αυτή δεν έγινε. Αντίθετα, βρισκόταν, συναντιόταν. Φαίνεται ότι αυτό, η αίσθηση, η αγάπη στη φωτογραφία ήταν συνεκτική και τους κράτησε. Τους κράτησε, αλλά αυτό κάποια στιγμή άρχισε να έχει προβλήματα, γιατί το να συναντιέσαι σε καφέ και τέτοιους χώρους δεν μπορούσε να προχωρήσει με αυτή τη μορφή. Οπότε έπεσε στο τραπέζι το κέριο ερώτημα. Έχω την αίσθηση ότι αυτό το ερώτημα το έσπρωξε και λιγάκι ο αγαπημένος ο Γιάννης Αυγέρης, ο οραματιστής της Λέσχης και ο πρώτος πρόεδρος, ο οποίος το έσπρωξε και την απάντηση στο πίσω μέρος του μυαλού. Και το ερώτημα ήταν, και τώρα παιδιά τι κάνουμε, το διαλύουμε ή τι κάνουμε. Και κάνουμε τη Λέσχη. Εδώ σε αυτό το σημείο πρέπει να πω ότι κέριο ρόλο και στη δημιουργία και στην πορεία της Λέσχης έπαιξε ο Δήμος Ηλιούπολης. Αρχικά γιατί προσέφερε το χώρο στον οποίο στεγάστηκε η Λέσχη. Δεν θα το συζητήσουμε το πόσο σημαντικό είναι αυτό, έχετε μόνο κάτι. Και μετά, γιατί σχεδίασε μαζί σε συνεργασία με τη Λέσχη και μετά δημιούργησε αυτόν εδώ το πολύ σημαντικό χώρο του Δήμου. Αυτό το εκθεσιακό κέντρο που έχει ανοιχτές τις πόρτες κυριολεκτικά και μεταφορικά σε όποιον θέλει να κάνει μία έκθεση εδώ μέσα και στον οποίο χώρο εμείς φέρουμε τις εκθέσεις μας. Τώρα, άμα αφήσετε να μιλάει για τη Λέσχη, θα ξημερώσω. Οπότε θα εστιάσω σε 2-3 σημεία τα οποία σε αυτά τα 15 χρόνια είχαν τη σημασία. Το πρώτο σημείο είναι